γέρουσα. Μαρώσι. Είναι η πόλη. Η νιώτιμη. Η ρίξη. Αυτή είναι η πόλη μου. Η πόλη μας. Μισό αιώνα μετά παραμένει η πατρίδα μας. Αυτή η πόλη μετρά χιλιετίες ζωής. Γνώρισε πλούτη, δόξες, αλλά και περιόδους καταστροφής. Η ιστορία της είναι μια ιστορία συνεχούς αναγέννησης. Έτσι και τώρα μας περιμένει να επιστρέψουμε. Να φέρουμε την ειρήνη και τη ζωή στις όμορφες γειτονιές της. Να γίνει πάλι βασιλεύουσα. Η ιστορία της Αμμοχώστου αρχίζει από το 17ο αιώνα π.Χ. Η αρχαία έγκομη ξεκινά την εμπορική παράδοση της Αμμοχώστου ανταλλάσσοντας χαλκό και εμπορεύματα με άλλους λαούς της Ανατολικής Μεσογείου. Την παράδοση αυτή θα ενισχύσει η Σελαμίνα, η οποία μετέπειτα μετονομάστηκε Κωνσταντία, πόλη του Ονήσιου, του Ευαγόρα και του Απόστολου Βαρνάβα. Η ισχυρή και πλούσια Σελαμίνα δεσπόζει της περιοχής για 17 αιώνες. Η Αρσινόη έμεινε στην ιστορία για το φυσικό λιμάνι της που εξυπηρετούσε τη Σαλαμίνα. Εκεί η μεσαιωνική Αμμόχωστος παίρνει τη σκητάλη από τη Σαλαμίνα και γίνεται σπουδαίος εμπορικός σταθμός ολόκληρης της περιοχής. Πόλη Βυζαντινών, Φράγκων, Γεμματών, Αράβων και Ενδομρικήπων, ευγενών και εμπόρων. Τα ενετικά της τείχη που ξεκίνησαν να χτίζονται επί Εκατερίνης Κορνάρου ορθώνονται υπέροχα ακόμα και σήμερα, μαζί με τον περικαλή ναό του Αγίου Νικολάου και ο ξεχωριστός πύργος του Οθέλου, εκεί όπου ο Σέξπιρ διάλεξε να εκτελήσεται η ομώνυμη τραγωδία του. Η γεωγραφία και η φύση ευλόγησαν την Αμμόχωστο και τις πόλεις προκατόχους της που έζησαν εποχές πλούτου και δόξας. Ούτε οι φυσικές καταστροφές, αλλά ούτε και οι πολεμικές επιδρομές ήταν ποτέ αρκετές ώστε να ματιώσουν την αναγέννησή τους. Τέτοια περίοδο αναγέννησης και ανάπτυξης έζησε και η δική μας γενιά, ξεκινώντας από τις αρχές του 20ου αιώνα. Ξαναφτιάξαμε το λιμάνι μας και το εμπόριο άρχισε πάλι. Η Αμμόχωστος έγινε για ακόμη μια φορά η εμπορική πύλη της Κύπρου, όπου πραγματοποιούνταν το 90% των εισαγωγών και το 70% των εξαγωγών όλου του νησιού. Φροντίσαμε την εύχορη γη μας και αυτή μας αντάμυψε απλόχερα. Κάθε περιβόλι και ένας ανεμόμυλος να ποτίζει τις μυρωδάτες πορτοκαλιές της Αμμόχωστου. Οι χρυσές παραλίες της πόλης μας και τα καταγάνανα νερά της προσέλκυναν χιλιάδες τουρίστες κάθε χρόνο. Χτίσαμε σύγχρονα ξενοδοχεία και εστιατόρια, χώρους διασκέδασης, προσφέραμε υπηρεσίες και αυθεντική φιλοξενία. Μέσα σε 14 χρόνια, η Αμμόχωστος από μόλις 10% αποκτά περισσότερο από το μισό μερίδιο της τουριστικής βιομηχανίας στην Κύπρο. Οι 457 τουριστικές πλήνες ξεπέρασαν τις 10.000. Παράλληλα, χτίζαμε τις υποδομές που στήριζαν αυτή την ανάπτυξη. Σύγχρονους δρόμους, δημοσία κτίρια, υποδομές κοινωνικής αλληλεγγύης, πλατείες και πάρκα, αντιπλημμυρικά έργα, αποχετευτικό σύστημα και ένα πολυδομικό σχέδιο που οργάνωνε την ανάπτυξη για τα επόμενα 50 χρόνια. Φροντίσαμε όπως η ευημερία και η ανάπτυξη πάνε χέρι-χέρι με την πολιτιστική άνθηση. Ιδρύσαμε πολιτιστικούς ομίλους και ενέσχες. Φτιάξαμε μπάντες και συγκροτήματα. Ανάμεσά μας αναδείχθηκαν ταλέντα στις τέχνες και τα γράμματα. Η πόλη υμνήθηκε από ποιητές, ζωγράφους και λογοτέχνες. Τα σχολεία της πρωταγωνιστούσαν στις πολιτιστικές δράσεις. Νέοι χτίσαμε αθλητικά σωματεία που έγραψαν ιστορία. Η φιλοδοξία και το όραμα για την πόλη μας τροφοδοτούσε την εργατικότητα και την δημιουργία. Οι Αμμοχωστιανοί είχαμε πολλούς λόγους να γιορτάζουμε την ταχύτατη και πολυδιάστατη ανάπτυξη της πόλης και γιορτάζαμε με κάθε ευκαιρία. Ποιος δεν θυμάται τη γιορτή του πορτοκαλιού, τα ανθεστήρια, τον κατακλυσμό. Το μέλλον που φτιάχναμε διαγραφόταν λαμπρό. Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι Αμμοχωστιανοί ήμασταν παιδιά μιας πόλης συνευτής, 45.000 ψυχές με όνειρα και αισιοδοξία. Είμαστε μωρά και χωστήκαμε κάτω από το τραπέζι. Έγινε ένας πανικός. Δεν ξέραμε να είναι η επόμενη μπόμβα ήταν να πέσει πάνω μας. Θεωρούσαμε τις μπόμπες που επέφτουν το αεροπλάνο. Και η εικόνα θα σταματήσει να με στοιχειώ. Εφώναζε της μάνα μου, μάλιστα με τις φωτογραφίες. Και έμασταν στο δίνει. Τους ανέλεγε πιο φτώνα σκαλιά και χώρες. Εφεύκαμε και νομίζαμε να στραφούμε στις θεοτρήσεις. Θυμούμε τη μάμα μου να κλαίει. Έχει 50 χρόνια.
Η ζωή μου ετέλειωσε εκείνον τον Αύγουστο. Έγινε τη σχολή, ήταν οι Τούρκοι, ήταν οι Τούρκοι. Όλη τη χαρά, τη δημιουργικότητα, το όραμα, όλη τη ζωή μας την έκλεψε ο τουρκικός στρατός, η τουρκική εισβολή, το πραξικόπημα, ο πόλεμος, η κατοχή μετέτρεψαν τα όνειρά μας σε θλίψη, σε μαράζι, σε προσφυγιά, σε αναζήτηση. Ένα διαρκές βάστανο, άλλοι τόποι, άλλες ζωές, όλα ξένα. Οι παρουσιώτες, σκορπισμένοι σε όλο τον κόσμο, να ξεκινάμε από την αρχή. Την πόλη μας τώρα την αποκαλούν πόλη φάντασμα. Ένα κομμάτι της το έπλησαν για δεκαετίες με σηματοπλέγματα και σκοινιά, να κρατούν τη ζωή και την ειρήνη έξω. Το 85% της πόλης έχει επικιστεί, γίνεται αγνώριστη. Η ύπαρξή μας διαγράφεται. Το περιφραγμένο μέρος ανοίγει σταδιακά. Μία ακόμη παραβίαση των σχετικών ψηφισμάτων του ΟΗΕ και των επιταγών της διεθνούς κοινότητας. Η τραγωδία μας γίνεται θέαμα. Μα δεν είναι κινηματογραφική ταινία. Είναι οι χαμένες μας ζωές. Ο χρόνος φεύγει. Οι άνθρωποι φεύγουν με πίκρα και παράπονο. Υποσχέσεις, ψηφίσματα, αποφάσεις και δηλώσεις μας δικαιώνουν. Μα μένουν στα χαρτιά. Κι όμως η ιστορία μας δεν τελειώνει εδώ. Γιατί είναι μια ιστορία 4.000 χρόνων. Η ζωή, η ευημερία και η ανάπτυξη πάντα έβρισκαν τον δρόμο τους σε αυτόν τον τόπο. Ξανά και ξανά. Γι' αυτό επιμένουμε. Η Αμόχωστος δεν μεγαλούργησε ούτε με μισή πατρίδα, ούτε με μισές ελπίδες. Αυτή η ιστορική πόλη μπορεί να γίνει η αρχή του τέλους της τουρκικής κατοχής και του διαχωρισμού. Η αρχή της επανένωσης της Κύπρου. Μαζί, χέρι με χέρι, Ελληνοκύπριοι και Τουρκοκύπριοι, όλοι οι Κύπριοι,